αφήνει τον Βιαλάν μύθι να παρετήσει. Ήρθε και ο τρεις οργανισμούς ακόμα για να κλείσει. Ήπρεπε και μια εξήγηση. Ο νους μου να σας δώσει. Τούτος που εξημάρισε πρέπει να τα τελειώσει. Κουντούν με το εσέρκυπι πρώτα να πιάσει πάτο και ύστερα να πληθούν όλοι σαν τον Πιλάτο. Τούτοι που έχουν τον παράν μοναδική τους πίστη, μια συμμορία διαλεκτή του τόπου η αρίστη. Ο κόσμος επαλάβωσε, μπακύραν έδιουζει. Εν όλοι πας στη ράση μας, ξυπνάτε που γελούζει. Ορίζουμε τον κύριο Νικόλα Χατζηγιάννη, Γενικό Διευθυντή της Συνεργατικής Κυπριακής Τράπεζας. Κύριε Χατζηγιάννη, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ, καλό μεσημέρι. Χαμογελαστό σας βλέπουμε. Βεβαίως σας χαρακτηρίζει ως άνθρωπο και είναι πολύ ωραίο αυτό. Αλλά δεν λέει κάτι και για το συνεργατισμό. Δούμε και κάνουμε πρόοδο. Έχουμε επιτύχει όλους τους επιχειρησιακούς και επιχειρηματικούς στόχους του 2017. Δηλαδή μειώσαμε τα μη εξυπηρετούμενα με βάση ένα σχέδιο πολύ φιλόδοξο, αλλά το πετύχαμε και το 2017 για το δεύτερο εξάμηνο. Δώσαμε σημαντικές νέες χορηγήσεις. Πρέπει να ζητήσουν που τον Νίκαρο να βάλει έναν ειδικό σαν τον κύριο Χατζηγιάννη να βουρήσει το σχολείο να μην κλείσει. Ή να κάνουν σημεία εισφορά που το προεδρικό για να κρατήσουν το σχολείο ανοιχτό. Δαμε ο συνεργατισμός σαν ήταν πας στον αναπνευστήρα, εδώ κάθε 850.000 στον καναλιό και από την διαφήμιση. Ήρα! Και παστούν την κοέντα το μόνο μωρό που θα έχει πρόβλημα, ενώ ο του ενσούε, διότι εγγράφτηκε σε ιδιωτικό σχολείο μου αου και πασπάτε ο καπροχτές μες στα αρμαρούκια στο πατρικό μου το σπίτι και βρα τον Κύρικα 37 χρόνια πριν εμάχουνταν για το Γενικό Σχέδιο Υγείας και φατσάρω σε 40 χρόνια να βρει ο γιος μου Νικόλας το φιλελεύθερο και να λαλεί η τελευταία χρονιά η Ομόνια χωρίς τίτλο. Ένα, μπράβο. Μπράβο σου κουμπάρε, είσαι μάγκας και καλά να πάθουμε. Πόσα είναι το έλλειμμα, 2 χρόνια, 7 εκατομμύρια. Τα ανεγόραζες το πρωτάθλημα ήταν να μας κάτσει πιο φτηνά ρε σίλε. Πόσα έκατσε ο Ντούριτς, 850.000, δηλαδή όσα έκατσε ο Μήτρογλου που πιένει στην Καλατάσσερα. Και μην παραξενευτείτε σε λίγα χρόνια να δούμε τον Ανδρέα τον Παντελή βολευτή. Διότι αν τον υψηφίζουν τούτοι οι ούλοι οι ώμοι του μες στην Κύπρο, φκένει που είναι πρώην Κυριακή. Γεια σου Δημήτρη μου! Εδώ και χαιρετήματα του καραβίδα μας και πέτου ευχαριστώ που φέρε τον ζόχο στην Ανόλα, διότι αν εμείνεις και ο κολλητός του ως τον Μάη ήταν να κάνουμε νέρα μας τα φώτα τροχέα όπως το ραδιομαραθώνιο, να ήταν! Ένα, μπράβο! Ρε αλίστες, μα όποτε παίζετε με τον Απόλλωνα παρασύρεστε και πουλέοντες γινήσκεστε και εσείς γατάκια, οξά ήταν ο νους σας την παρέλαση. Ένα, μπράβο. Μπάρε ξένοι που είναι στην εργοληπτική εταιρεία. Αν καταφέρει και σώσει την Αλκάιντα φέτος, θα είναι μεγαλύτερο επίτευγμα. Και από την Λέστερ που πιάνει την Premier League, και από την Ελλάδα στην Πορτογαλία, και που φάει ο Χριστόφια στον Κασουλίδη. Να γυρεύουμε τον Τσιμάρο. Πολλά χρόνια. Τώρα λοιπόν είναι να μου γίνει να πεις για το παιχνίδι Ερμής Αλκίωλα. Είναι να μου γίνω να πω, έχω να πω παίζουμε ότι μες στην ίδια ανέδρα. Έχει δυο ομάδες δικές μας, τις οποίες για να δικήσουμε, να πούσε ο Λούκας έταξε τους 25.000 πριν του καθενού. Αμα κερδίσουν. Ε βέβαια. Σε γλιτώνει δηλαδή. Εμπαίνει σχεδόν γλιτώνει. Σχεδόν, ναι. Έχει άλλα μάτια. Έχει άλλο 8. Πού, η σοπαλία είναι φαία και για τους δυο. Τι εννοείς και κοτσινέ, εν τυ δυο μας δικές μας. Ο μόνος σκέφτης ημιός που δουν την κουέντα είναι ο Λούκας ο Φανιέρος που εγκλήτωσε τις 25.000.
Γι' αυτό μπαστούν την κουέντα Λούκα μου, πέψε έναν πράσινο του κάκκουβα σου, διότι επίστεψα σας και για να μην ξιάνουμε την Πέμπτη θα έχει πληστηριασμό στο προπονητικό κέντρο του Ερμή των αυτοκινήτων των ποδοσφαιριστών, διότι πλέον δεν τα χρειάζονται. Ρεάλα 1-15-916-16-100, τα Ρεάλα 2-17-800, 17-900, Ρεάλα... Κουμπάρε κοτσίνη, έτσι είναι και επί εμπέπτης άλλα μηνάκα και ούτε τα τηλέφωνα έμας τα πάντα, σα. Μα να μου δουν το καπάρτημα, ρε. Να σε είχε κανένα να νομίζει ότι είσαι πρόεδρος στην Λοκομοτήμ, κουμπά. Ένα, μπράβο. Σε καλή μεριά, κουμπαράτσε μου. 16 ευρώ έπιασε καμόσχικια στην πέτον αλφα μας. Πόσες ομάδες έβαλες, 21. Τα εμείς και ομάδες βάλουμε και χάνουμε τη μια. Αν ήμουν εγώ ο Οδυσσιάς Μιχαηλίδης, θα σε έβαλα διευθυντή της ηλεκτρικής υπηρεσίας και μεσά στους κοιό, εν ήταν να σας φεύγει μούια. Ένα, μπράβο. Εγκουλί, αφού κοιπά στην Αθιένου, εφορίζας σας για τέτοια βρακοζώνη και βάλουν σαν τσεσαρίζετε. Πώς καρτεράτε ρε να αρκεί ο θέλος μας πρώην κατηγορία. Αλλά έχετε τον τούτης προπονητή. Εδιώξετε τον επιάτε ο Καϊάφ. Τώρα επιάτε ο Βέσκο Μιχαήλωιτς. Έτσι φατσάρω να πιάτε και προπονητή τερματοφυλάκων των Χαρίτου. Φανταστείτε να μην ήταν η μισή Ελαμίτε Τσιπανούς. Πάμε και στα προγνωστικά μας την πέτον αλφα μας. Σαλαμίνα ΑΕΚ. Φκιολίγκαρ φωτών για έναν και μοναδικό λόγο. Διότι το 80% των πελατών του Τζιωάννου είναι αεκτσίες. Πάφος ανόρθωση. Η κυρία ενώπως τες κοτσάκαρες που νηστεύουν 40 ημερών και χάνουν τις δυνάμεις τους, 2-0 η Πάφος. Ερμής Ένωση. Αν πουληθούν πάνω από 8 αυτοκίνητα στον πληστηριασμό, 1-2. Αν δεν πουληθούν πάνω από 8 αυτοκίνητα, 1-4. Ομόνια ΑΕΛ. Η ΑΕΛ έχει παραδώσει πνεύμα, βάρτε σε επανάληψη το παιχνίδι της τελευταίας αγωνιστικής πριν τα play-off και μπήξετε. 2-0 Σιτλάκ. Αλκή δόξα. 2-2 κορέ σκορ και βλέπουμε το δεύτερο γύρο. Και τελειώνουμε με το Απόλλων ΑΠΟΕΛ. Μιαν του κλέφτη, δυο του κλέφτη, τρεις του νοικοκύρη. Επέθανε νέας γέρος και πήγε και μέσα στην είσοδο του Παραδείσου καρτέρα τον Απόστολος Πέτρος. Άρα του καρτέρα μέρα που πάει. Στα 3 λεπτά ακούει φωνέ μες στο δωμάτιο. Λέει του, δεν μου τον Απόστολε. Λέει του, τρυπούμε τη ράση μια του άλλου με φτερά από πίσω. Περίμενε λέει, τον αυτή σειρά σου. Στα 4 λεπτά δεν μου τον Απόστολε. Λέει του, τρυπούμε την κελίνα του άλλου με το φωτοστέφανο με το τραπανάκι. Λέει του, Απόστολε Πέτρο μου, εφεύγω πάω στην κόλαση. Λέει του, πού είναι να πάει, θέλα. Λέει του, στην κόλαση να μα πάεις, ο διάβολος λέει του, όποιος πάει πριν να ρέξει την είσοδο, κάνει του σεξ. Λέει του, δεν πειράζει, δεν πειράζει, τουλάχιστον και αν έχουμε την τρύπα ανέτοιμη. Άιτα!